Ο έρωτας είναι για να συντονιστούν τέλεια οι ψυχές, πρέπει να συντονιστούν οι αναπνοές. Γιατί τι είναι η αναπνοή αν όχι ο ρυθμός της ψυχής? Οι άνθρωποι για να καταλαβαίνουν ο ένας τον άλλον πρέπει είτε να περπατούν δίπλα-δίπλα είτε να είναι ξαπλωμένοι δίπλα-δίπλα. Η ευγένεια της καρδιάς ως όργανο του σώματος βρίσκεται ακατάπαυστα σε επιφυλακή. Πάντα πρώτη χτυπά συναγερμό. Θα έλεγα το εξής. Δεν είναι ο έρωτας που μου προκαλεί καρδιοχτύπη, αλλά το καρδιοχτύπη προκαλεί τον έρωτα. Η καρδιά. Ένα εκκλησιαστικό όργανο και όχι απλά ένα όργανο του σώματος. Εκπλήσωμαι κάθε φορά μαθαίνοντας ότι κάποιος με αγαπά. Όταν μαθαίνω πως κάποιος δεν με αγαπά, εκπλήσωμαι πάλι. Αλλά περισσότερο εκπλήσωμαι όταν κάποιος αδιαφορεί για μένα. Το πρώτο ερωτικό βλέμμα είναι εκείνη η ελάχιστη απόσταση ανάμεσα σε δύο σημεία. Εκείνη η μοναδική θεϊκή ευθεία, χωρίς δεύτερη. Αν μου λέγατε τώρα, φεύγω για πολύ καιρό, για πάντα, ή μου φαίνεται ότι δεν σας αγαπώ πια, δεν θα ένιωθα μάλλον τίποτα καινούργιο. Κάθε φορά που φεύγετε, κάθε φορά που λείπετε, πιστεύω ότι λείπετε για πάντα και δεν με αγαπάτε πλέον. Τα αισθήματά μου, όπως και τα αισθήματα παιδιού, δεν έχουν βαθμίδες. Η πρώτη νίκη μιας γυναίκας επί του άντρα είναι όταν ο άντρας της μιλάει για τον έρωτά του για κάποια άλλη γυναίκα. Και η τελική της νίκη είναι όταν αυτή η άλλη γυναίκα μιλάει για τον έρωτά της για αυτόν τον άντρα, για τον έρωτά του για εκείνη. Το κρυφό γίνεται φανερό. Ο έρωτάς σας γίνεται δικός μου. Χωρίς αυτά δεν θα μπορούσα να κοιμάμαι ήσυχη. Καλύτερα να χάσεις τον αγαπημένο σου με όλο σου το είναι, παρά να τον κρατήσεις με κάποιο εκατοστό σου. Πού πάει ο στρατιάτης μετά τη νίκη και ο ποιητής μετά το ποίημα? Σε γυναίκα. Το πάθος για τον άνθρωπο είναι η τελευταία του ευκαιρία να εκφραστεί, όπως ο ουρανός είναι η μοναδική ευκαιρία για την καταιγίδα να ξεσπάσει. Ο άνθρωπος είναι καταιγίδα. Το πάθος, ουρανός, που την καταλαγιάζει. Ω ποιητές, ποιητές. Η μοναδική αληθινή εραστές γενικών. Η επιθυμία να ταξιδέψεις πιο βαθιά. Πιο βαθιά μες στη νύχτα. Πιο βαθιά στον έρωτα. Ο έρωτας είναι μια τρύπα στον χρόνο. Η προδοσία από μόνη της καταδεικνύει τον έρωτα. Δεν γίνεται να προδώσεις έναν απλό γνωστό.